κόσμος δεν καταστρέφεται ακόμα, είναι επειδή οι χριστιανοί ζουν σε αυτόν. Οι χριστιανοί κρατούν αυτόν τον κόσμο και δεν χάνεται. Αλλά ως πότε θα ισχύει αυτό? Ακόμα και τον ίδιο τον Χριστό τον είδαμε να απορεί. Όταν έρθει ο Υιός του ανθρώπου, θα βρει τάχα πιστούς ανθρώπους στη γη? Η άγνοια είναι η βασική αιτία που δεν ζούμε μία πνευματική ζωή, αλλά γοητευόμαστε από τους πειρασμούς του κόσμου. Έχουμε άγνοια για το θέλημα του Θεού. Άγνοια για τον ρόλο μας ως χριστιανοί στον κόσμο. Εξαιτίας αυτής της άγνοιας, οδηγούμαστε ολοένα στην αμαρτία και στον αφανισμό. Σκοπός του συντάσσεων με τον Χριστό είναι να το αλλάξει αυτό. Να αφυπνίσει το θρησκευτικό φρόνημα των πιστών και να έρθουν πιο κοντά στον Θεό. Καιρός να κλείσουμε τα αυτιά μας στις ειρήνες της αμαρτίας. Να συνταχτούμε με τον Χριστό, να υποταχτούμε στο θέλημά Του και να γίνουμε άξιοι κληρονόμοι της Βασιλείας του Θεού. Αν θέλεις κι εσύ να δώσεις μια δεύτερη ευκαιρία στη σχέση σου με τον Θεό, κάνε εγγραφή στο κανάλι. Και να θυμάσαι, ο Κύριος δεν θέλει κανένας μας να χαθεί. Το ίδιο κι εγώ.